έχουν επαγγελματική κάρτα είναι η ψηφιακή τους παρουσία. Νομίζω δηλαδή ότι ένα προφίλ στο Facebook, στο TikTok κλπ. Καλύπτει την επικοινωνιακή τους ανάγκη και γι' αυτό κιόλας τον λόγο δεν υπάρχουν επαγγελματικές κάρτες. Εδώ θα σας πω για δύο παραδείγματα. Ο ΑΕΠ, βάσει αυτού του στοιχείου, ο όγκος επαγγελματίας. Ένας επαγγελματίας πάει σε ένα συνέδριο, αλλά μετά δεν τον θυμάται κανένας. Γιατί ακόμα διακοπές. Σε αυτό το σημείο θα σας πω μια προσωπική μου ιστορία. Πριν μερικά χρόνια ήμουν καλεσμένος, όπως πάντα, στην εξίωση της Προεδρίας της Δημοκρατίας. Υπάρχει πρόβλημα με τον ήχο. Υπάρχει πρόβλημα με τον ήχο. Με πέρασε την προηγούμενη μέρα η γραμματέας μου είχε ετοιμάσει όλο το φάκελο που έπρεπε να έχω μαζί με τον Συνοδό, διαπιστευτήρια, άδειες οδού του οχήματος κλπ. Και μου λέει: Μάκη, έχω να σου πω κάτι δυσάρεστο. Ότι δεν έχεις κάρτα. Εγώ έχω δύο ειδών καρτών. Τις επαγγελματικές κάρτες της εταιρείας και προσωπικές κάρτες, οι οποίες είναι τυπωμένες σε ειδικό χαρτί. Έχουν μονάχα ονοματεπώνυμο. Το προσωπικό μου είναι. Δεν σας ακούμε καθαρά. Και το τίτλο. Τίποτα. Το μικρό. Μάκη, δημόσιες εμφανίσεις μου. Μάκη. Και δεν είχα κάρτες. Παίρνω τηλέφωνο στις 10 η ώρα το βράδυ τον υπεύθυνο παραγωγής της εταιρείας και του λέω: Γιώργο, πρέπει οπωσδήποτε να μου τυπώσεις κάρτες. Την επόμενη μέρα είχα κάρτες και μπόρεσα να βγω ασπροπρόσωπος. Ένα άλλο παράδειγμα. Αυτό που τον κατέστρεψε η τεχνολογία. Κάποιος προσπαθεί να ανταλλάξει στοιχεία με έναν υποψήφιο πελάτη του με την ψηφιακή του κάρτα. Με QR code. Έχετε δει πολλές τέτοιες εφαρμογές. Αλλά ο υποψήφιος πελάτης δεν είχε την εφαρμογή. Αν είχε κάρτα, θα είχε τελειώσει σε 2 δευτερόλεπτα. Ο Bill Gates έλεγε: η πρώτη μου επαγγελματική κάρτα δεν είναι τίποτα το ιδιαίτερο. Αλλά έδειχνε ότι ήμασταν μια startup που θα άλλαζε τον κόσμο. Και δεν είχε άδικο. Ο Μπάρακ Ομπάμα είχε πει και τις επαγγελματικές του κάρτες. Μια επαγγελματική κάρτα δεν σε κάνει. Συγγνώμη, αλλά το να την δίνεις με αυτοπεποίθηση δείχνει ποιος πραγματικά είσαι. Σημασία λοιπόν δεν έχει μόνο τι κάρτα έχουμε, πώς είναι στο design, στο χαρτί κλπ. Αλλά να έχουμε αυτοπεποίθηση. Εκτός αν είμαστε οι επαγγελματίες, οι οποίοι δεν μας ενδιαφέρει να ανοίξουμε τη βεντάλια των ανθρώπων που θέλουμε να έρθουμε σε επαφή. Θυμηθείτε το προηγούμενο παράδειγμα που σας είχα πει, που συνέβη σε εμένα προσωπικά. Έτυχε παραλίγο να πήγαινα σε μια δεξίωση που ήταν μέσα εκπρόσωποι κρατών, επιχειρηματίες, δημοσιογράφοι και ούτω καθεξής και να μην πήγαινα με την προσωπική μου κάρτα και να έλεγα βρείτε με στο Facebook. Θα μου πείτε, εγώ θα συναντήσω αρχηγούς κρατών, θα συναντήσω μεγάλους επιχειρηματίες. Το ίδιο έλεγα και εγώ στο ξεκίνημά μου, αλλά τώρα είναι στη ρουτίνα μου. 5 στατιστικά για τις επαγγελματικές κάρτες. Το 39% των ανθρώπων δεν θα συνεργαστούν με μια επιχείρηση αν η επαγγελματική τους κάρτα φαίνεται φθηνή. Η ποιότητα της κάρτας επηρεάζει άμεσα την πρώτη εντύπωση. Δείτε το και στον εαυτό σας. Το 72% των ανθρώπων κρίνουν μια εταιρεία από την ποιότητα της επαγγελματικής κάρτας. Αυτό σημαίνει ότι ο σωστός σχεδιασμός, το υλικό της παίζουν ένα σημαντικό ρόλο. Το 88% των επαγγελματικών καρτών πετιούνται σε μια εβδομάδα. Και τότε θα μου πείτε γιατί να αντιτυπώσω. Γιατί απλούστατα είναι πολύ σημαντικό να έχουμε μια εντυπωσιακή κάρτα για να μείνει στον παραλήπτη αξέχαστη. Τέταρτον, οι έχρωμες επαγγελματικές κάρτες αυξάνουν την αναγνωρισιμότητα της επιχείρησής σας κατά 42% σε σύγκριση με μια ασπρόμαυρη κάρτα. Ενώ το 57% των ανθρώπων θεωρεί ότι μια καλή επαγγελματική κάρτα κάνει την εταιρεία πιο αξιόπιστη. Τα βασικά στοιχεία μιας επαγγελματικής κάρτας. Διαστάσεις, χαρτιά, υφές, εκτυπωτικές τεχνικές. Υπάρχουν κάρτες με ειδικό κοπτικό. Το παράδειγμα που σας έχω είναι ένα φύλλο και ούτω καθεξής. Μπορούμε να έχουμε οποιαδήποτε μορφοκοπή θέλουμε. Κάρτες με πλαστικοποίηση.
Είναι σημαντικό η κάρτα να έχει ένα φινίρισμα, έστω πλαστικοποίηση, γιατί την κάνει πιο αντοχής, δεν σκίζεται και το καθεξής. Βλέπετε και από το παράδειγμα. Κάρτες με ειδικά χαρτιά. Υπάρχουν τόσα πολλά είδη χαρτιών που δεν μπορείτε να φανταστείτε. Είναι σαν το υφάσμα. Σκεφτείτε πόσα διαφορετικά υφάσματα έχετε στην ντουλάπα του σπιτιού σας, άλλα τόσα και πολύ περισσότερα υπάρχουν είδη χαρτιών. Χαρτιά ανακυκλωμένα, χαρτιά ανακυκλώσιμα, ειδικά χαρτιά με διαφορετική υφή κλπ. Είναι πολύ σημαντικό λοιπόν να διαλέξουμε το κατάλληλο χαρτί το οποίο ταιριάζει με την εταιρική μας ταυτότητα. Πολλοί επιχειρηματίες επιλέγουν να έχουν ένα ειδικό χαρτί στην κάρτα τους, αλλά όλη η υπόλοιπη εταιρική ταυτότητα, όπως είναι τα folder τους, όπως είναι τα επιστολόχαρτα κλπ., είναι σε απλά χαρτιά. Αυτό τι κάνει? Δεν έχουμε μια ομοιόμορφη εταιρική ταυτότητα. Κάρτες με τοπικό UV. Βλέπετε πόσο εντυπωσιακές γίνονται. Αυτή η γυαλάδα που δείχνει λέγεται τοπικό UV και δίνει μια premium επαγγελματική κάρτα. Κάρτες με σόκορο. Σόκορο είναι το πλάι που βλέπουμε στην οποιαδήποτε επιφάνεια. Ακόμα και το γραφείο που καθόμαστε, το πλαϊνό λέγεται σόκορο. Κάρτες λοιπόν με βαμμένο σόκορο που δείχνουν μια ιδιαίτερη υφή. Κάρτες με κλισέ. Είναι η λεγόμενη τυπογραφική μέθοδος. Γιατί όλες οι υπόλοιπες μέθοδοι είναι ή ψηφιακές ή λιθογραφικές. Παλιά μέθοδος παραγωγής, αλλά πλέον πολλοί άνθρωποι επιλέγουν να έχουν κάρτα με κλισέ. Για ποιον λόγο? Γιατί δείχνει μια υφή το κλισέ, το οποίο έχει ένα πολύ μινιμαλιστικό χαρακτήρα, ένα παραδοσιακό χαρακτήρα και αρέσει στον παραλήπτη. Έτσι είναι και οι δικές μου κάρτες, οι προσωπικές, όπως σας έλεγα και πριν. Και επαγγελματικές κάρτες από PVC, πλαστικές κάρτες που λέμε τυφοπιστωτικής. Εδώ πέρα έρχονται βέβαια και τα οικολογικά στοιχεία τα οποία θέλει κανείς να λάβει υπόψη του, αλλά να σας πω ότι υπάρχουν πλέον όλες οι πλαστικές κάρτες αφενός είναι ανακυκλώσιμες, υπάρχουν όμως και ανακυκλωμένες πλαστικές κάρτες που μπορούμε να τις χρησιμοποιούμε και να μην επιβαρύνουμε καθόλου το περιβάλλον. Τυπογραφία και χρώματα. Οι επιλογές στη γραμματοσυρά, στις χρωματικές επιλογές και τις εικόνες ενισχύουν την αναγνωρισιμότητα της επαγγελματικής μας εικόνας. Το αριστερό παράδειγμα βλέπετε μία kitsch μακέτα με πάρα πολύ χρώμα, πολλές διαφορετικές γραμματοσυρές και σίγουρα σας μπερδεύει στο μήνυμα το οποίο θέλει να δείξει η επιχείρηση. Το δεξί παράδειγμα, τουλάχιστον έτσι όπως το βλέπω εγώ με τον μπλε φόντο, είναι μια minimal μακέτα η οποία δείχνει ακριβώς τι θέλουμε να δείξουμε και έτσι μένουν τα στοιχεία μας στον καταναλωτή μας. Minimal ή εντυπωσιακός σχεδιασμός. Ο εντυπωσιακός σχεδιασμός δεν έχει καμία σχέση με τον kitsch σχεδιασμό ασφαλώς. Βλέπετε το ένα παράδειγμα είναι μια απλή minimal κάρτα με το λογότυπο, το σήμα της επιχείρησης και στο δεξί σημείο τα στοιχεία, ενώ η άλλη κάρτα με ένα μαύρο φόντο, μια γραβάτα που φαίνεται γιατί αφορά κατάστημα με ρούχα κλπ. Είναι ένας εντυπωσιακός σχεδιασμός, καθόλου όμως kitsch και τραβάει την προσοχή του καταναλωτή μας. QR code και NFC. Μιλήσαμε νωρίτερα για τις κάρτες οι οποίες έχουν σχέση με την τεχνολογία. Μπορεί η κάρτα μας να εναρμονιστεί με τις σύγχρονες μεθόδους τεχνολογίας, όπως το να βάλουμε ένα QR code. Το QR code μπορεί να στέλνει τα μηνύματα είτε στο προσωπικό μας site, είτε στα social media κλπ. Το να φτιάξετε ένα QR code είναι εντελώς δωρεάν. Υπάρχουν free εφαρμογές που μπορείτε να φτιάξετε το QR code σας, ακόμα και με το λογότυπό σας ενσωματωμένο με μηδενικό κόστος. Παρ' όλα αυτά υπάρχουν και τα λεγόμενα πολλαπλά QR code, τα οποία μπορείτε να έχετε την ψηφιακή σας κάρτα, να έχετε τα social media, το site σας, όσες επιλογές θέλετε. Αυτό έχει μια μικρή δαπάνη το χρόνο, είναι γύρω στα 6-7 ευρώ και έχουμε πολλές επιλογές. Όταν σκανάρει δηλαδή κάποιος το QR code, μπορεί να επιλέξει τι θα αποθηκεύσει στο κινητό του. Προσωπικά, παρότι είναι πάρα πολύ φτηνή επιλογή, δεν το προτείνω. Για ποιο λόγο? Διότι όταν έχουμε πολλαπλές επιλογές, ο χρήστης μπερδεύεται και φεύγει. Το QR code έχει σαν χρήση το να απευθύνει το, όπως λέω εγώ συχνά στους τεμπέληδες, σκανάρω το QR code, παίρνω τα στοιχεία που θέλω και φεύγω.
Αν του δώσουμε πάνω από μία επιλογές, τον κουράζει. Σε μένα τουλάχιστον αυτό συμβαίνει. Το αναφέρω όμως για να το έχετε υπόψη σας. Ο δεύτερος τρόπος που μπορούμε να ενσωματώσουμε ακόμα και στην επαγγελματική μας κάρτα, και όχι απαραίτητα στην πλαστική, είναι το NFC. NFC είναι μια μικρή κεραία. Είναι για τις ανέπαφες ενέργειες, όπως έχουν οι τραπεζικές σας κάρτες, που έχουν τα κλειδιά των ξενοδοχείων που ανοίγουν ανέπαφα τις πόρτες και ούτω καθεξής. Η NFC κάρτα, λοιπόν, μπορεί να αποθηκεύσει μέσα πάρα πολλά στοιχεία. Σκανάροντας, λοιπόν, το NFC, δίνουμε και προσωποιούμε και τα στοιχεία. Λέμε, λοιπόν, αυτή η κατηγορία καρτών πάει εκεί και ούτω καθεξής. Είναι μια πάρα πολύ καλή περίπτωση όταν έχουμε πολλές διαφορετικές πληροφορίες που θέλουμε να δώσουμε τους καταναλωτές μας. Έχει ακριβότερο κόστος, αλλά κάνεις απόσβεση όταν σε αυτή την περίπτωση έχεις, όπως είπαμε, πολλές πληροφορίες να δώσεις. Κάπου εδώ πέρα τελειώνει το δικό μου σημείο παρουσίασης και πριν δώσω λόγο στον Σταύρο, να σας πω ότι είμαι στη διάθεσή σας, μόλις τελειώσει και ο Σταύρος την παρουσίασή του, να μας κάνετε ερωτήσεις και με μεγάλη ευχαρίστηση θα σας τις απαντήσουμε. Για όσους μείνετε μέχρι το τέλος, να σας πω ότι σας έχω μια πάρα πολύ ευχάριστη έκπληξη. Ελπίζω να σας άρεσε η παρουσίαση. Θα χαρώ να τα ξαναπούμε στο επόμενο webinar και δίνω το λόγο στον Σταύρο. Σταύρο, η σειρά σου. Μάκη, να είσαι καλά. Κάτσε να μπω και εγώ να κάνουμε... Βγάλει την παρουσίαση, να μπω εγώ. Την καλησπέρα μου και από μένα. Ευχαριστώ που είσαστε μαζί μας. Ένα βράδυ Τετάρτης, μια δύσκολη ώρα για πολλούς. Ελεύθερους επαγγελματίες και μη. Δεν είναι και ό,τι καλύτερο, αλλά ξέρετε και τα ωράρια είναι δύσκολα για όλους και γι' αυτό προσπαθούμε να είμαστε σύντομοι και να έχουμε και χρόνο για να μπορούμε να κάνουμε όσο δυνατόν περισσότερη διαδραστική την παρουσίαση. Λοιπόν, ωραία. Εγώ θα πάω σε πιο βαθιά λιβάδια. Θα πάω στα λιβάδια του neuromarketing, του neuromarketing. Είναι η διάδοχη κατάσταση του digital marketing. Πια παγκοσμίως προκρίνεται πάρα πολύ και υπάρχουν και καλά προγράμματα και μεταπτυχιακών και άλλων θεμάτων για να μπει κάποιος τι είναι αυτό το neuromarketing. Στην ουσία, τι είναι οι λειτουργίες του εγκεφάλου, η νευροφυσιολογία του εγκεφάλου, η οποία μας βοηθάει να κάνουμε πράγματα που πρώτα τα κάναμε εμπειρικά. Τώρα ξέρουμε και ποια κέντρα διεγείρονται. Να πάρω λίγο τη σκητάλη από το Μάκη, όπου απαντώντας γιατί την κάρτα αυτή που περιέγραψε ο Μάκης και όχι την ψηφιακή, είναι το ίδιο ερώτημα που μου κάνανε παλιά οι φοιτητές μου στην ειδική αγωγή στο Καποδιστριακό, όταν λέγαμε γιατί να γράψουμε με χαρτομόλιβο και όχι με το πληκτρολόγιο του κομπιούτερ. Όπως θα δείτε και παρακάτω, τα κέντρα τα οποία διεγείρονται στο χαρτομόλιβο, άλλο τόσα κέντρα διεγείρονται και όταν έχουμε την κάρτα, την κλασική που ξέρουμε όλοι μας, από την ψηφιακή κάρτα. Πάμε να δούμε λοιπόν μαζί την πρώτη εντύπωση. Η επιτυχία λοιπόν μιας επαγγελματικής κάρτας δεν εξαρτάται μόνο από την αισθητική και την ποιότητα της εκτύπωσης, αλλά και από το πόσο ο ανθρώπινος εγκέφαλος την αντιλαμβάνεται, την επεξεργάζεται και την απομνημονεύει. Συγχωρείτε, η παρουσίαση νομίζω δεν φαίνεται. Οι άλλοι το βλέπουν, εγώ δεν βλέπω την παρουσίαση. Ένα λεπτό να δω. Το βλέπουμε, απλά δεν είναι σε πλήρη... Όχι, δεν είναι σε full screen, δεν ξέρω γιατί δεν μου το κάνει, προσπάθησα, δεν μου το κάνει. Αλλά τη βλέπουμε με το μενού δίπλα. Τη βλέπουμε, ναι. Πατήστε, κύριε Σταύρο, πατήστε κάτω εκεί που είναι το πλην, το εικονίδιο αριστερά που είναι το πρώτο, που είναι σαν μικρή οθόνη. Κάτω-κάτω, τέρμα κάτω δεξιά, εκεί που είναι το πλην. Που δίνει το zoom πόσο είναι. Ένα κλικ αριστερά, εκεί που είχατε πριν το οδηγεί. Όχι, εδώ. Ναι, εκεί, ένα κλικ αριστερά κάτω. Ναι. Λίγο πιο κάτω, δίπλα από το πλην που έχει. Γιατί εγώ δεν βλέπω πλην.
Α, το Zoom λες εσύ τέτοιο Zoom. στο PowerPoint, Μάλιστα. το δικό μου. Ναι. Δεν το βγάζει επάνω, Φώτη, γιατί εδώ πέρα μου κάνει το εξής. Αν το πατήσετε θα το βγάλει, ακούστε με. Κατευθείαν πατάς δεξιά. Γιατί πατάω την προβολή παρουσίαση από την αρχή και δεν μου τη βγάζει. Μάκη, βγάλε λίγο την παρουσίαση τη δικιά σου. Μάκη. Ωραία. Λοιπόν. Δεν το κλικάρει, Φώτη μου. Δεν πειράζει. Πάμε έτσι και το βλέπουμε. Πάμε να δούμε λιγάκι αυτό που λέμε την πρώτη εντύπωση και ο εγκέφαλος. Ξεκινάμε από το πώς πρέπει να παραδώσουμε την επαγγελματική κάρτα ώστε να ενεργοποιήσουμε τον εγκέφαλο του παραλήπτη. Πρώτα απ' όλα, με ποιο χέρι. Χρησιμοποιούμε το δεξί χέρι, γιατί αυτό συχνά συνδέεται με αξιοπιστία και θετική ενέργεια. Ποια θα είναι η στάση του σώματός μας? Καλό είναι να διατηρήσουμε μια ανοιχτή και ευέλικτη στάση, ίσια την πλάτη μας, χαλαρά τα χέρια μας, που εκφράζει αυτοπεποίθηση και προθυμία. Η ανοιχτή στάση βοηθά τον εγκέφαλο να αντιληφθεί την προσέγγιση ως φιλική και αξιόπιστη. Η οπτική επαφή. Κατά την παράδοση της κάρτας, να διατηρούμε καλά την οπτική επαφή με αυτόν που θα την πάρει. Αυτό ενισχύει την προσωπική σύνδεση και δημιουργεί εμπιστοσύνη. Τώρα, λεκτικές προτροπές, όπως το χειρονομικό μήνυμα, καλά είναι να το συνοδεύουμε. Ελπίζω να έχουμε την ευκαιρία για περαιτέρω συνεργασία. Θα ήταν χαρά μου να συνεχίσουμε την επικοινωνία μας. Οι λέξεις αυτές βοηθούν στην ενεργοποίηση του κόγχου μετωπιαίου φλοιού, ενισχύοντας τη θετική συναισθηματική απόκριση. Η εμφάνιση κάρτας. Παραδίδουμε την κάρτα με μια σταθερή αλλά φιλική κίνηση, προβάλλοντας το σχεδιασμό, αυτό που είναι στην ουσία να αφήσουμε να μιλήσει η ίδια η κάρτα για τον εαυτό μας, και κατά αυτόν τον τρόπο ενεργοποιούνται οι περιοχές του εγκεφάλου που σχετίζονται με την αισθητική αξιολόγηση και τη μνήμη, όπως είναι ο κόγχο μετωπιαίος φλοιός, ο υπόκαμπος, η Β1, Β2 και Β4 περιοχή του οπτικού φλοιού. Αυτό λοιπόν πρέπει να καταλάβουμε μόνοι μας, ότι η επαγγελματική κάρτα δεν είναι απλώς ένα αντικείμενο, αλλά γίνεται ένα ισχυρό εργαλείο επικοινωνίας που ξεκινά τη διαδικασία επεξεργασίας του μηνύματος από τον εγκέφαλο του παραλήπτη. Τώρα, τι δώσαμε, τι γίνεται. Από τη στιγμή λοιπόν που τη δίνουμε, να ξέρετε ότι λίγα χιλιοστά του δευτερολέπτου έχουμε την πρώτη εντύπωση. Ο εγκέφαλός μας είναι προγραμματισμένος να επεξεργάζεται γρήγορα τα οπτικά ερεθίσματα και να λαμβάνει αποφάσεις σχεδόν ασυνείδητα. Η επαγγελματική κάρτα, επομένως, λειτουργεί σαν ένα οπτικό μήνυμα υψηλής ταχύτητας, το οποίο επηρεάζει άμεσα το πώς μας αντιλαμβάνεται κάποιος. Πάμε να δούμε λιγάκι στα μικροδευτερόλεπτα. Η αντίληψη λοιπόν και η επεξεργασία γίνεται σε μικροδευτερόλεπτα, τα οποία είναι από 0 έως 100 μικροδευτερόλεπτα. Το τονίζω, μικροδευτερόλεπτα. Η οπτική προσοχή λοιπόν, ο εγκέφαλος εντοπίζει πρώτα τα πιο εντυπωσιακά στοιχεία της κάρτας, όπως το χρώμα, το σχήμα και την αντίθεση. Το μέτεκμο σύστημα του εγκεφάλου είναι η περιοχή εκείνη του εγκεφάλου μας που είναι υπεύθυνη για τα συναισθήματα, ανταποκρίνεται αμέσως στο συνολικό design, δημιουργώντας μια αυθόρμητη συναισθηματική αντίδραση. Επαγγελματισμός, φιλικότητα, αξιοπιστία, σύγχυση καμιά φορά και απόρριψη. Η πρώτη εντύπωση λοιπόν αποφασίζει σε αυτό το στάδιο ο εγκέφαλος αν η κάρτα είναι ελκυστική, ενδιαφέρουσα και αξιόλογη, ή αν απορρίπτεται ασυνείδητα. Οι έρευνες μας δείχνουν ότι το 94% των πρώτων εντυπώσεων βασίζεται στη σχεδίαση και μόνο το 6% στο περιεχόμενο του κειμένου. Κρατήστε το. Κανείς δεν θα θυμάται το περιεχόμενο. Θα θυμούνται πάρα πολλά αυτά που τραβάει την εντύπωση και θα δούμε γιατί. Πάμε λοιπόν στα επόμενα 100 με 300 μικροδευτερόλεπτα. Εδώ γίνεται η γρήγορη κατηγοριοποίηση. Σε αυτό το διάστημα ο εγκέφαλός μας προσπαθεί να ταξινομήσει τις πληροφορίες, να τις ενσωματώσει σε προϋπάρχοντα μοτίβα εμπειριών. Είναι αυτό που λέμε ότι, για παράδειγμα, κάτι
που είναι άγνωστο για τον εγκέφαλο, είναι πολύ πιο ευκολότερο να το καταλάβει, γιατί κάνει τη συγκρίση με μοτίβα εμπειριών. Σε σύγκριση λοιπόν με τα γνωστά πρότυπα, αν η κάρτα θυμίζει κάτι γνώριμο, το design μιας κάρτα, μιας τράπεζας, το high-tech μιας εταιρείας, αυτόματα τη συσχετίζει ο εγκέφαλος με συγκεκριμένες αξίες, όπως η ασφάλεια, η καινοτομία και η αξιοπιστία. Πάμε λοιπόν να δούμε τώρα την ανάγνωση και την ερμηνεία του κειμένου. Ο εγκέφαλος εστιάζει στο όνομα, το επάγγελμα και το σλόγγαν. Γιατί προσπαθεί να κατανοήσει αν η πληροφορία του είναι χρήσιμη. Τώρα, για να αρχίσει να μπούμε στα κουτάκια της μνήμης, η κάρτα έχει μοναδικά χαρακτηριστικά. Μια ιδιαίτερη γραμματοσυρά, μια υφή, ένα άγλυφο σχέδιο. Όταν τα έχει αυτά, αυξάνονται οι πιθανότητες να κατηγορηθεί στην μακροπρόθεσμη μνήμη. Να ξέρετε ότι ο εγκέφαλος δίνει προτεραιότητα σε απλές, ευανάγνωστες και καλέστες κάρτες, απορρίπτοντας σύνδετα και υπερφορτωμένα σχέδια. Πάμε να δούμε τώρα τι γίνεται στα 300 μικροδευτερόλεπτα με 3 δευτερόλεπτα. Εδώ έχουμε λοιπόν την απόφαση να την διατηρήσουμε ή να την απορρίψουμε. Ξεκινάει ο προμετωπιαίος φλοιός στον εγκέφαλο. Αυτή είναι μια περιοχή στον εγκέφαλο η οποία είναι υπεύθυνη για τη λογική σκέψη και για τη λήψη των αποφάσεων, η οποία τι κάνει, αξιολογεί αν η κάρτα αξίζει να κρατηθεί. Έρχεται λοιπόν η ψυχολογική της αξία, που ο εγκέφαλος προσπαθεί να αποφασίσει αν έχει χρησιμότητα τελικά. Θα του είναι χρήσιμη τώρα, θα του είναι χρήσιμη αργότερα, αλλά αν έχει ακόμα και συναισθηματική αξία. Και γιατί αυτό, γιατί αυτή είναι κάτι που του προκαλεί το ενδιαφέρον, τον εντυπωσιάζει. Αυτό κεντρίζει τη συναισθηματική αξία. Και μπαίνουμε τώρα στη δράση. Αν η πρώτη εντύπωση είναι θετική, ο εγκέφαλος σίγουρα δίνει το σήμα για μια μελλοντική ενέργεια. Να προσθεθεί η κάρτα μας στο πορτοφόλι μας. Να τη βάλουμε στο κινητό αυτή την επαφή. Αν έχει πάνω ένα website, να το επισκεφτούμε. Αν η κάρτα δεν έχει ενδιαφέρον ή φαίνεται φτηνή, απορρίπτεται. Το 88% των επαγγελματικών καρτών καταλήγει στα σκουπίδια μέσα στην πρώτη εβδομάδα. Και αυτό είναι πολύ σημαντικό, γιατί θα ξοδέψουμε χρόνο για να κάνουμε μια επαγγελματική κάρτα. Αν αυτή δεν διεγείρει τον εγκέφαλο, μοιραίως 88% από αυτές τις κάρτες θα πάει στα σκουπίδια μέσα στην πρώτη εβδομάδα. Γιατί η κάρτα όταν τη δίνουμε, δεν τη δίνουμε για να την κρατήσω άλλους 5 λεπτά, τη δίνουμε γιατί είναι χρήσιμη. Πάμε να δούμε λιγάκι τη δύναμη των χρωμάτων και των σχημάτων. Τα χρώματα είναι γνωστό σε όλους ότι περιοδοτούν διαφορετικά συναισθήματα και βεβαίως ενισχύουν την ημμουνικότητα. Το μπλε επεξεργάζεται κυρίως στον οπτικό φλοιό και κυρίως στην περιοχή τη Β4. Συσχετίζεται με την ηρεμία και την εμπιστοσύνη. Επηρεάζει επίσης περιοχές όπως ο υπόκαμπος και ο προμετωπιαίος φλοιός, συμβάλλοντας στην ανάκληση και στην οργάνωση πληροφορίας, ενώ προάγει μια αίσθηση σταθερότητας. Θεωρείται ιδανικό για επαγγελματικές υπηρεσίες. Το κόκκινο ενεργοποιεί έντονα το αμυγδαλοειδές σώμα, που σχετίζεται με τον εντοπισμό απειλών και την έκφραση έντονων συναισθημάτων, όπως ο θυμός αλλά και ο ενθουσιασμός. Αυτή η αντίδραση μπορεί να ενισχύσει την αίσθηση του επίγοντος, αλλά και να διευκολύνει την ανάκληση του ερεθίσματος. Αν λοιπόν κάποιος χρειάζεται να κάνει ανάκληση σε αυτά που εμείς λέμε στην κάρτα, λίγο κόκκινο δεν θα έβλεπετε ποτέ. Είναι πολύ καλό σαν χρώμα για τα δυναμικά brands, αλλά προσοχή, η υπερβολή μπορεί να δημιουργήσει επιθετικότητα. Τώρα, όσον αφορά το πράσινο είναι μια φυσική αρμονία, η χαλάρωση. Επεξεργάζεται κυρίως από τον πρωτογενή οπτικό φλοιό, το Β1, όπου εκεί γίνεται η αρχική επεξεργασία των οπτικών ερεθισμάτων. Στον οπτικό φλοιό, στην περιοχή το Β4, αυτή τι γίνεται, εξειδικεύεται στην αντίληψη και στη διάκριση των χρωμάτων, αναγνωρίζοντας το πράσινο με ακρίβεια. Ο κόγχο-μετωπιαίος φλοιός συμμετέχει στην αισθητική αξιολόγηση και στην ανάλυση των οπτικών ερεθισμάτων σε συνδυασμό με συναισθηματικές αντιδράσεις προάγοντας την αίσθηση ηρεμίας. Το εμπρόστιο προσαγωγείο φλοιός συμβάλλει στη ρύθμιση των συναισθημάτων και στην επίτευξη μιας αίσθησης ισορροπίας και ανανέωσης. Μέσω λοιπόν της συνεργασίας όλων αυτών των περιοχών του εγκεφάλου μας, το πράσινο ενεργοποιεί μηχανισμούς που ενισχύουν την αίσθηση της ευεξίας, καθιστώντας το ιδανικό για εφαρμογές στον τομέα της υγείας
και της ευεξίας. Το κίτρινο από τη δικιά την πλευρά ενισχύει την προσοχή και μπορεί να ενεργοποιήσει τον προμετοφυλιό που είναι υπεύθυνο για την αξιολόγηση και την ανάπτυξη πληροφοριών, ενώ ταυτόχρονα προκαλεί αισθήσεις χαράς και αισιοδοξίας. Θεωρείται κατάλληλο για διαφημιστικές και δημιουργικές επαγγελματικές κάρτες. Το μαύρο ενεργοποιεί συγκεκριμένες περιοχές του εγκεφάλου που σχετίζονται με την αξιολόγηση ποιότητας και την αποθήκευση πληροφοριών, κυρίως στον κόγχο-μυτοπαίο φωλιό, όπου εμπλέκεται στην αισθητική κρίση και στην αντίληψη της αξίας, συμβάλλοντας στην αίσθηση σοβαρότητας και αξιοπιστίας που αποπνέει το μαύρο. Όσον αφορά το μαύρο και τη σχέση του με τον υπόκαμπο, όταν χρησιμοποιείται ως έντονο στοιχείο αντίθεσης, διευκολύνει την κωδικοποίηση και την ανάκληση των πληροφοριών, δημιουργώντας μια πιο ισχυρή μνημονική εντύπωση στον παραλήπτη. Όσον αφορά τον προμετοφυλιαίο φλοιό, εκεί βοηθά στην επεξεργασία σύνθετων πληροφοριών και στη λήψη αποφάσεων, ενισχύοντας την αντίληψη του κύρους και της κομψότητας. Ο συνδυασμός λοιπόν χρωμάτων πρέπει να είναι ισορροπημένος, ώστε να μην δημιουργεί οπτική σύγχυση. Και αυτό είναι το βασικότερο απ' όλα, η αρμονία. Πάμε να δούμε λιγάκι τώρα τα σχήματα και τις γραμμές, πώς επηρεάζουν τη συναισθηματική αντίδραση. Οι καμπύλες επεξεργάζονται κυρίως από τον πρωτογενή οπτικό φλοιό και ιδιαίτερα από το Β4 και συνδέονται με τη ρύθμιση της συναισθηματικής ανταπόκρισης μέσω της ενεργοποίησης του κόγχο-μυτοπαίου φλοιού και του συστήματος ανταμοιβής. Συμβάλλουν στη δημιουργία αίσθησης φιλικότητας και ομαλότητας. Αν λοιπόν θέλουμε να προσδώσουμε στην επαγγελματική μας κάρτα μια φιλικότητα και μια ομαλότητα, οι καμπύλες θεωρούνται από τα σχήματα που του βοηθούν. Σε αντίθεση, οι αιχμηρές γωνίες προκαλούν ισχυρή ενεργοποίηση του αμυγδαλοειδού σώματος, η οποία, όπως γνωστό, είναι μια περιοχή του κεφάλου που σχετίζεται με την αντίληψη κινδύνου και την ένταση. Μεταδίδουν λοιπόν μηνύματα δυναμικής και επισημότητας, δημιουργώντας μια αίσθηση σοβαρότητας και ενέργειας. Βλέπετε λοιπόν τις μικρές αλλά σημαντικές διαφοροποιήσεις. Οι στρογγυλεμένες γωνίες, τα προσαρμοσμένα σχήματα, διεγείρουν τόσο τον οπτικό φλοιό όσο και τις προμετωπαίες περιοχές, ενισχύοντας την αναγνωρισιμότητα και το χαρακτήρα της σχεδίασης. Το αποτέλεσμα είναι μια άμεση και αξέχαστη οπτική εμπειρία που κάνει την κάρτα να ξεχωρίζει από τις συνηθισμένες. Μέσα λοιπόν από αυτές τις οπτικές διαδεργασίες, ο εγκέφαλος μετατρέπει τα οπτικά ερεθίσματα σε συναισθηματικές και μνημονικές αντιδράσεις, καθιστώντας τη σωστή επιλογή σχημάτων και γραμμών ένα κρίσιμο εργαλείο στο neuromarketing. Πάμε να δούμε λιγάκι το ρόλο της αφής και της υφής. Η αίσθηση της αφής ενεργοποιεί τον πρωτογενή σωμαισθητικό φλοιό, ο οποίος με τη συνέχεια συνεργάζεται με τον υπόκαμπο για την αποθήκευση των απτικών ερεθισμάτων στη μνήμη. Επιπλέον, το αμυγδαλοειδές σώμα εμπλέκεται στη συναισθηματική ανταπόκριση, δημιουργώντας μια πιο ισχυρή σύνδεση με το αντικείμενο. Τα ανάγλυφα στοιχεία και μετελικές λεπτομέρειες αυξάνουν το χρόνο αλληλεπίδρασης του χρήστη με την κάρτα, προσφέροντας στον υπόκαμπο περισσότερο υλικό για την κωδικοποίηση ως αξέχαστη εμπειρία. Ανάγλυφα σχέδια και μετελικές λεπτομέρειες. Μια μάτι βελούδινη εφή ενεργοποιεί τον κόγχο-μυτοπαίο φλοιό που συνδέεται με την αντίληψη της υψηλής ποιότητας και την αίσθηση πολυτέλειας, ενισχύοντας περαιτέρω το θετικό συναίσθημα που δημιουργείται. Εκεί λοιπόν που πρέπει να δούμε, αυτή η κάρτα έχει υποσυγκίνητα μηνύματα και ο συνδυασμός, και βέβαια έχει. Το πρώτο είναι η ισχύ της αντίθεσης. Ο εγκέφαλος μέσω του πρωτογενούς οπτικού φλοιού και το δικτύο προσοχής το παριετικό δίκτυο ανταποκρίνεται άμεσα σε έντονες αντιθέσεις, διεγείροντας παράλληλα και το αμυγδαλοειδές σώμα που ενισχύει με τη σειρά του συναισθηματική βαρύτητα του ερεθίσματος. Μια χρωματική αντίθεση επεξεργάζεται ιδιαίτερα στην περιοχή Β4 του οπτικού φλοιού, που είναι υπεύθυνη για την αναγνώριση και τη διαφοροποίηση των χρωμάτων, βελτιώνοντας έτσι τη διάβγεια και την οπτική εντύπωση. Ένα σκούρο φόντο με ανοιχτά γράμματα ή αντίστροφα μπορεί να αυξήσει τη διάβγεια και την οπτική εντύπωση. Η αντίθεση μεγέθους ενεργοποιεί βρεγματικές περιοχές του εγκεφάλου που σχετίζονται με την αντίληψη σχήματος και μεγέθους, βοηθώντας τον εγκέφαλο να ξεχωρίζει το πιο σημαντικό σημείο, το σημαντικότερο στοιχείο, το όνομα ή το επάγγελμα. Πάντα πρέπει να είναι μεγαλύτερο και να ξεχωρίζει.
για να έχουμε τη διέγερση αυτών των περιοχών του εγκεφάλου. Η αντίθεση της υφής προκύπτει από τη συνεργασία του οπτικού φλοιού με τον σώμα αισθητικό φλοιό, ενισχύοντας την απτική και οπτική εμπειρία, ώστε η κάρτα να γίνεται πιο ελκυστική και αξέχατη. Ο συνδυασμός ΜΑΤ και γεννητριστερών στοιχείων μπορεί να κάνει την κάρτα πιο ελκυστική στην αφή και να δημιουργήσει μια πιο δυνατή εντύπωση. Τώρα, το λευκό, η δύναμη του λευκού χώρου. Ο εγκέφαλος, να ξέρετε, προτιμά καθαρές, οργανωμένες οπτικές πληροφορίες και δυσκολεύεται όταν η κάρτα είναι υπερφορτωμένη. Δεν είναι η κάρτα μας ένα σύντομο βιογραφικό μας. Εκεί λοιπόν ο εγκέφαλος τι θέλει να είναι όσο πιο απλή, γιατί ο προμετωπιαίος φλοιός, ο οποίος διαχειρίζεται την προσοχή και την βραχυπρόθεσμη μνήμη, επιβαρύνεται αν είναι υπερφορτωμένη. Με αποτέλεσμα πάει κατευθείαν στα σκουπίδια που είπαμε. Η αίσθηση της πολυτέλειας και το minimal design. Ο κόμχομετωπιαίος φλοιός που συνδέεται με την αισθητική κρίση ανταποκρίνει θετικά σε λιτές συνθέσεις με ισορροπημένο αρνητικό χώρο, δημιουργώντας μια εικόνα υψηλής ποιότητας και επαγγελματισμού. Ο αρνητικός χώρος, αυτό που λέμε τα κενά μεταξύ των στοιχείων, οι περιοχές του οπτικού φλοιού, η Β1 και η Β2, επεξεργάζονται πιο εύκολα τα επιμέρους στοιχεία όταν αυτά διαχωρίζονται με επαρκή λευκό χώρο, επιτρέποντας στον εγκέφαλό μας να εστιάσει γρήγορα στα βασικά μηνύματα. Θυμηθείτε τι είπαμε, μιλάγαμε για κλάσματα του δευτερολέπτου. 3 δευτερόλεπτα το ανώτερο. Πάμε να δούμε λιγάκι την υπερροή της τυπογραφίας στη συναισθηματική αντίδραση. Η επιλογή της γραμματοσυράς επηρεάζει την αντίληψη και τη συναισθηματική ανταπόκριση, ενεργοποιώντας πάλι τον οπτικό φλοιό, τη Β1, Β2, Β3, Β4 περιοχή και τον κόμχομετωπιαίο φλοιό που σχετίζεται με την αισθητική κρίση και την προτίμηση. Τα κεφαλαία γράμματα εκλαμβάνονται στον εγκέφαλο σταθερά και αξιόπιστα, δημιουργώντας αίσθηση κύρους. Οι καμπυλωτές όμως γραμματοσυρές, είναι η φιλικότητά τους ερμηνεύεται θετικά από το αμυγδαλοειδές σώμα, ενισχύοντας το συναίσθημα ζεστασιάς και προσιτότητας. Τώρα, όσον αφορά τις γραμματοσυρές με σέριφ, η γνωστή μας Tiny Roman, αυτές ενεργοποιούν συνειρμούς με κλασικό επαγγελματισμό, καθώς ο εγκέφαλος ανακαλεί πρότυπα αξιοπιστίας και παράδοση. Οι σαν σέριφ γραμματοσυρές όπως η Άρια ή η Ελβέτικα προσφέρουν καθαρότητα και μοντέρνα αισθητική, βοηθώντας τον πρωτοποιαίο φλοιό να επεξεργάζεται πιο εύκολα τις πληροφορίες, μειώνοντας το γνωστικό φορτίο. Επιπλέον, σωστή ρύθμιση του κενού μεταξύ των γραμμάτων, kerning, και των λέξεων, το tracking, διευκολύνει την επεξεργασία των λέξεων από τον εγκέφαλο, ενισχύοντας την αναγνωσιμότητα και προβάλλοντας μια εικόνα επαγγελματισμού. Πάμε να δούμε λιγάκι την ισχύ του ονόματος και της εικόνας. Ο εγκέφαλος αντιδρά έντονα σε στοιχεία που διευκολύνουν την προσωπική σύνδεση, ενεργοποιώντας περιοχές όπως ο υπόγαμμος, η μνήμη, το αμυγδαλοειδές σώμα, συναισθηματική αντίδραση και η περιοχή αναγνώρισης των προσώπων. Η προσθήκη μιας φωτογραφίας διεγείρει την περιοχή αναγνώρισης των προσώπων, υπεύθυνη για την αναγνώριση προσώπων, καθιστώντας την κάρτα πιο μνημονική και ιδιαίτερα σε περιβάλλοντα networking image. Όπως είπε και ο Μάκης προηγουμένως, όταν πας σε ένα συνέδριο και θες να δεις την κάρτα, μια κάρτα που θα έχει μια φωτογραφία σε ένα networking event είναι πάντοτε αυτή που είναι πιο μνημονική. Το όνομα του επαγγελματία πρέπει να είναι ευδιάκριτο και να βοηθά τον προμετωπιαίο φλοιό και τον υπόκαμπο να κωδικοποιήσουν αποτελεσματικότητα από την πληροφορία, ενισχύοντας την ανάκληση. Πάντοτε πρέπει να βρίσκεται ένα σύντομο και έξυπνο σλόγγαν. Τι κάνει το σύντομο και έξυπνο σλόγγαν? Ενεργοποιεί το κωδικοποιημένο φλοιό και το αμυγδαλοειδές, δημιουργώντας συναισθηματική σύνδεση με τον κάτοχο της κάρτας, ενισχύοντας την αναγνωσιμότητα του brand. Μετά από πολύ καιρό, κάποιος που θα πάρει την κάρτα στα χέρια, πιστέψτε με, ένα από τα πράγματα που θα θυμάται θα είναι το σύντομο και έξυπνο σλόγγαν. Όταν λοιπόν θα ψάχνει, θα λέει ποιος ήταν αυτός που είχε αυτό το σλόγγαν. Και με όλα τα άλλα τα στοιχεία θα κάνει την ανάκληση και θα είναι πολύ πιο ευκολότερο. Τώρα, ανακεφαλαιώνοντας στο neuromarketing, πώς να δημιουργήσουμε μια κάρτα που εντυπωσιάζει από το πρώτο δευτερόλεπτο. Να χρησιμοποιήσει τις ισχυρές οπτικές αντιθέσεις, τα δυνατά χρώματα,
οι bold γραμματοσειρές και οι καθαρές γραμμές κάνουν την κάρτα ευανάγνωστη και ευχάριστη. Επενδύστε στη μοναδικότητα. Ένα ιδιαίτερο σχήμα, η υφή, ανάγλυφο σχέδιο, μπορεί να ενεργοποιήσει τη μνήμη του παραλήπτη άμεσα. Απλή. Ο εγκέφαλος λατρεύει τις πληροφορίες που είναι εύκολα προσβάσιμες και γρήγορα επεξεργασμές. Δώστε σημασία στην ποιότητα. Μην σκέφτεστε τι θα ξοδέψετε. Η ποιότητα του χαρτιού, η εκτύπωση, η ευφυΐα επηρεάζουν ασυνείδητα την αντίληψη περί επαγγελματισμού. Προσθέστε ένα στοιχείο έκπληξης, ένα QR code όπως είπε ο Μάκης, ένα ασυνήθιστο σλόγγαν, ένα ξεχωριστό υλικό να κάνει την κάρτα αξέχαστη. Συμπέρασμα, μια επιτυχημένη επαγγελματική κάρτα δεν είναι ένα απλώς κομμάτι χαρτί με πληροφορίες. Είναι ένα ισχυρό εργαλείο που βασίζεται σε αρχές της νευροεπιστήμης και του νευρομάρκετινγκ. Με τη σωστή λοιπόν χρήση αντιθέσεων, χρωμάτων, τυπογραφίας, υφών, στρατηγικού σχεδιασμού, μπορούμε να δημιουργήσουμε μια κάρτα που προκαλεί θετικά συναισθήματα. Το σημαντικότερο απ' όλα, αν προκαλεί αρνητικά, θα την πετάξουν. Είναι εύκολα να αναγνωρίσουμε και αξέχαστη και πάνω απ' όλα αντικατοπτρίζει το επαγγελματικό μας προφίλ με τον καλύτερο τρόπο. Η προσεκτική μελέτη και ο σχεδιασμός με βάση την ανθρώπινη ψυχολογία μπορούν να μετατρέψουν μια απλή κάρτα σε ένα πανίσχυρο εργαλείο branding και networking. Ευχαριστώ λοιπόν για την προσοχή σας. Για πιο ενδελεχή πληροφόρηση, μην διστάσετε να επικοινωνήσετε στην προσωπική μου ηλεκτρονική διεύθυνση Stavros. Μην το ξεχνάτε και πάει αλλού, Stathopoulos@yahoo.gr. Ευχαριστώ και πάλι. Και είμαι στη διάθεσή σας για οποιαδήποτε ερώτηση έχουμε. Έχουμε χρόνο. Ευχαριστούμε και τον Μάκη και τον Σταύρο. Είναι στη διάθεσή σας και οι δύο για ερωτήσεις. Βλέπουμε η εταιρεία διασύνδεσης έχει ερώτημα. Να σας ακούσουμε. Γεια σας, γεια σας. Συγχαρητήρια για την εκδήλωση. Συγχαρητήρια και στον κύριο Παπαδάτο και στον κύριο Σταθόπουλο. Ερωτήσεις, εγώ έχω πολλές. Ας πούμε, μία ερώτηση έχει να κάνει με τα κεφαλαία γράμματα. Ισχύει ότι από κάποιους τους ενοχλούν, θεωρούνται κάπως απειλητικά. Αυτό είναι ένα ερώτημα. Δεύτερο ερώτημα, αν υπάρχουν είτε έρευνες, είτε στοιχεία, είτε από έρευνες, είτε από την εμπειρία, για το ποια στοιχεία μιας κάρτας είναι αποδεκτά ανάλογα με το ηλικιακό φάσμα. Δηλαδή, κάποιες κάρτες με συγκεκριμένα χαρακτηριστικά να αρέσουν σε μεγαλύτερες ηλικίες ή στις νεότερες ηλικίες. Αν υπάρχουν τέτοιες διαφορές ή όλα έχουν να κάνουν με αυτά που είπαμε τα χαρακτηριστικά. Ας πούμε, emojis χρησιμοποιούνται σε κάρτες. Emojis. Αυτά. Λοιπόν, πάμε ένα-ένα. Όσον αφορά τα κεφαλαία γράμματα, ήθιστε να λένε ότι είναι κάποιος φωνάζει όταν γράφει μηνύματα όπως το Messenger ή οτιδήποτε άλλο. Βέβαια, σε κάποια κινητά πάει αυτόματα από μικρά, τα γράφεις, θα πάει στα μεγάλα. Στην επαγγελματική κάρτα, τα κεφαλαία γράμματα έχουν αυτό που είπαμε και διαγύρουν συγκεκριμένα πράγματα του εγκεφάλου. Άρα, άλλο να γράψει μια κάρτα όλο κεφαλαία, αυτό δεν είναι καλό. Αλλά ο ένας αρμονικός συνδυασμός και κεφαλαία γράμματα, αυτά που είπαμε, ναι. Τώρα, για να πούμε λιγάκι στην νευροφυσιολογία της γραφής, ξεκινάμε να διδάσκουμε στα παιδιά πρώτα τα κεφαλαία, γιατί είναι πολύ πιο εύκολα στον εγκέφαλο να αντιληφθεί στη γραφή. Και γι' αυτό στην Αμερική το λέμε handwriting without tears, γράφοντας χωρίς δάκρυα. Γιατί τα κεφαλαία είναι ισοϊψή, είναι εύκολα να γίνουν αντιληπτά στον εγκέφαλο ενός παιδιού, γιατί ξεκινάμε με ασκήσεις προγραφής από τα 4 και πάμε στα 5 και γι' αυτό και τα χρησιμοποιούμε μετά στον ενήλικα. Τώρα, όσον αφορά τι ηλικιακό φάσμα, αυτό που είπα είναι το εξής, ότι η επαγγελματική μας κάρτα προσδίδει το επαγγελματικό μας προφίλ. Όταν εγώ έχω ένα επαγγελματικό προφίλ, το έχω και για νεανικές ηλικίες και για ενήλικες και για υπερήλικες και για τέταρτη ηλικία πια. Γιατί έχω ένα επαγγελματικό προφίλ. Δεν προσαρμόζω το επαγγελματικό μου προφίλ ηλικιακά.
Αυτό λοιπόν η λογική είναι ότι εγώ έχω ένα επαγγελματικό προφίλ και αυτό βγάζω προς τα έξω. Δογματικό, ένα έχω, δεν έχω 10 και δεν είμαι χαμελέοντας να προσαρμόσω το επαγγελματικό μου προφίλ σε ένα 18χρονο, σε έναν 25χρονο ή σε έναν 80χρονο. Μία άλλη ερώτηση, τα emoji. Τα emoji πάνω στην κάρτα από πλευράς της νευροφυσιολογίας του εγκεφάλου, όχι, δεν θεωρούνται ανοιχτά. Περισσότερο θέλουμε θέματα τα οποία να βγάζουν το επαγγελματικό προφίλ. Τα πιτσιρίκια μεταξύ τους, όταν θέλουν να κάνουν και κάνουν παιχνίδια, γιατί ξέρουμε όλοι υπάρχει τρόπος να εκτυπώσουν κάρτες από μόνοι τους χωρίς τη βοήθεια ειδικών όπως ο Μάκης, εκεί παίζουν και βάζουν και τα emoji, γιατί τη χρησιμοποιούν μέσα σε αυτό το παιχνίδι που έχουν σαν έφηβοι. Υπάρχει άλλη ερώτηση ή να πάρει τη σκητάλη ο Μάκης? Να ρωτήσω εγώ κάτι, κύριε Σταύρο? Ναι. Καλησπέρα και ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την εκπαίδευση. Έχω 3 ερωτήσεις, αν μου επιτρέπετε. Η πρώτη είναι ποιο είναι το σωστό μέγεθος μιας κάρτας? Μάκη, δικό σου. Η δεύτερη, θέλετε να τα λέω ένα-ένα ή να... Ναι. Έχω εδώ, έχω μπλοκάκι και σημειώνω. Λοιπόν, να περιμένω να απαντήσει ο κύριος Μάκης. Ολοκληρώστε τις ερωτήσεις σας και θα απαντήσουμε. Δεύτερο, πρέπει να εμπλέκουμε ελληνικά και αγγλικά γράμματα στην ίδια κάρτα ή να έχουμε ξεχωριστεί για κάθε περίπτωση? Και τρίτον, είναι καλό η κάρτα να είναι μονής εκτύπωσης ή διπλής μπρος-πίσω? Πολύ ευχαριστώ. Η πιο δημοφιλής διάσταση επαγγελματικής κάρτας είναι το 9x5. Αυτό γιατί χωράει είτε στις καρτοθήκες ή στο πορτοφόλι μας. Βέβαια, κλείστε ένα μικρόφωνο γιατί κάνει... Κλείσε παρακαλώ. Ωραία. Ευχαριστώ. Από εκεί και πέρα υπάρχουν κάρτες με μορφοκοπή, οι οποίες μπορεί να είναι προσαρμοσμένες σε αυτές τις διαστάσεις, αλλά να έχουν μορφοκοπή. Η πιο δημοφιλής μορφοκοπή είναι οι στρογγυλεμένες γωνίες, όπως είναι η πιστωτική σας κάρτα. Από εκεί και πέρα υπάρχουν και άλλες μορφοκοπές, όπως σας έδειξα στην παρουσίασή μου, με φύλλο ή οποιαδήποτε άλλη. Δεν υπάρχει κάποια στάνταρ διάσταση, λοιπόν. Μάλιστα, ιδιαίτερα δημοφιλής πλέον είναι και οι τετράγωνες κάρτες, συνήθως διάσταση 5x5 ή 6x6, οι οποίες χρησιμοποιούνται πολλές φορές και σαν ετικέτα παρουσίασης σε προϊόντα. Παρ' όλα αυτά, όπως σας είπα, η πιο δημοφιλής διάσταση είναι το 9x5 ή 8,5x5,5, που είναι η credit card. Στην δεύτερη σας ερώτηση, όσον αφορά για τους ελληνικούς και λατινικούς χαρακτήρες. Συνήθως είναι και ένα κομμάτι το οποίο θα μας απαντήσει από άποψη, από την δικιά του ειδικότητα ο Σταύρος, από άποψη όμως επικοινωνιακή, σαν στρατηγική επικοινωνία, στο να έχουμε δίγλωσσες επαγγελματικές κάρτες, είναι κάτι το οποίο αφενός δεν δείχνει κομψό και μας περιορίζει να βάλουμε περισσότερα στοιχεία. Γιατί αν ήταν δίγλωση μια κάρτα, θα ήταν ΑΒ όψη εκτύπωση. Στην πρώτη όψη θα ήταν τα ελληνικά στοιχεία, στη δεύτερη όψη θα ήταν τα λατινικά, αγγλικά, γαλλικά, ιταλικά, οτιδήποτε. Με αποτέλεσμα να μην μπορούμε να βάλουμε άλλα στοιχεία. Και εδώ πέρα θα έρθουμε στην τρίτη σας ερώτηση. Μια κάρτα, ναι, πρέπει να είναι διπλής όψης, γιατί έτσι κερδίζουμε, μπορούμε να δώσουμε περισσότερες πληροφορίες στον παραλήπτη, από το σήμα της επιχείρησής μας, την δεύτερη όψη, το QR code μας, οποιοδήποτε το site μας σε ένα μεγαλύτερο μέγεθος κλπ. Και έτσι μπορούμε να γεμίσουμε την κάρτα μας με χρήσιμες πληροφορίες, χωρίς όμως να την μπουκώνουμε. Επιστρέφω στο δεύτερο ερώτημά σας, λοιπόν. Καλό είναι να έχουμε 2 διαφορετικές κάρτες, μία ελληνική, και εφόσον έχουμε και καταναλωτές οι οποίοι είναι ή υποψήφιους πελάτες οι οποίοι δεν είναι Έλληνες, να έχουμε μια δεύτερη κάρτα την οποία θα δίνουμε με τα στοιχεία τα λατινικά. Θέλετε κάτι, μπορώ να συμπληρώσω. Αυτό που είπε και ο Μάκης, ότι η κάρτα εκτός από όλα αυτά πρέπει να είναι και πρακτική.
μια κάρτα σε μέγεθος πιστωτικής κάρτας, ξέρετε ότι τα πορτοφόλια όλα έχουν τέτοια μεγέθη. Άρα λοιπόν ένα τέτοιο μέγεθος θεωρείται το πιο ιδανικό για να μπορέσει ο άλλος να τη βάλει μέσα και να την αποθηκεύσει. Παλιότερα εμείς που είμαστε και κάποιας ηλικίας υπήρχαν τα μεγάλα αυτά, θυμάστε, που βάζαμε τις κάρτες μέσα, γιατί δεν υπήρχαν όλες αυτές τις αποθηκεύσεις. Και αυτά εκεί πέρα ήταν λίγο πιο μεγάλα, γιατί ποτέ δεν ήξερες τι κάρτα θα σου δώσει ο άλλος και ο κατασκευαστής φρόντιζε να ικανοποιήσει όλα τα γούστα. Τώρα, όσον αφορά το δίγλωσσο, θα συμφωνήσω με τον Μάκη, γιατί το δίγλωσσο δεν είναι ό,τι και καλύτερο. Ακόμα και σε αυτούς που έχουν πάρα πολλά παρεδώσει με το εξωτερικό, δηλαδή εγώ πάρα πολλές μέρες του χρόνου είμαι και εκτός Ελλάδος ή έχω πολλές φορές λόγω της ενασχόλησής μου με τον Παγκόσμιο Οργανισμό Υγείας υποχρεώσεις εκτός Ελλάδος. Εκεί λοιπόν θα δώσω την κάρτα μου η οποία είναι στα αγγλικά. Γιατί στα αγγλικά και όχι στα ιταλικά ή στα γαλλικά ή στα, στα σκανδιναβικά. Γιατί τα αγγλικά είναι η πιο κοινή γλώσσα. Τώρα, διπλής όψεως, ναι, διπλής όψεως για το λόγο που είπαμε και στην νευροφυσιολογία και στην πρακτικότητα. Ότι μπροστά θα έχεις στοιχεία τέτοια που θα τραβήξουν και πίσω θα είναι περαιτέρω πληροφορίες οι οποίες θα είναι οι πιο χρηστικές. Δηλαδή, το πρώτο πράγμα, όπως σας είπα, πώς δίνουμε την κάρτα, με τον τρόπο που τη δίνουμε την κάρτα, την κρατάμε τους ώστε να φανούν αυτά που θέλουμε να δουν. Τι είναι στην πρώτη όψη, το λογότυπο, το έξυπνο σλόγγαν και το ονοματεπώνυμό μας και το επαγγελματικό μας προφίλ. Από την πίσω πλευρά μπορεί να είναι το email, το web page, τα τηλέφωνα, ό,τι μπορείτε να φανταστείτε. Αλλά αυτά δεν θα κουράσουν. Οπότε ο εγκέφαλος θα την αντιληφθεί καλά. Δηλαδή, μία κάρτα μονής όψεως πάντοτε μπουκώνει. Θα σας δείξω ένα παράδειγμα, την επαγγελματική κάρτα της εταιρείας Τυπογράφος. Εδώ πέρα, αν βλέπετε, είναι η μπροστινή όψη, έχει το λογότυπο της εταιρείας, το tagline, τα στοιχεία επικοινωνίας και τα υποκαταστήματα, το οποίο είναι σημαντικό για μας να τα παρουσιάζουμε, γιατί έχουμε και υποκατάστημα στον Πάρη στην Ιταλία. Στην πίσω, ελπίζω να τη βλέπετε καλά, στην πίσω όψη έχουμε το σήμα της εταιρείας μας, μαζί με τα συγγενή brand μας, που είναι το SMS Marketing και η Τυπογράφος, που είναι τα ψηφιακά μας brand για SMS Marketing και για email Marketing και ούτω καθεξής. Βλέπετε λοιπόν ότι η πίσω πλευρά έχει πληροφορίες τις οποίες θέλουμε να δώσουμε, γιατί υπάρχουν πολλές εταιρείες οι οποίες είναι η μαμά εταιρεία και έχει συγγενή brand. Και μπορούμε να τα χρησιμοποιήσουμε στην β' όψη ή να βάλουμε, όπως είπε και ο Σταύρος, κάποια άλλα στοιχεία. Ωραία. Η κυρία Μερβέ έχει σηκώσει το χέρι της. Να σας ακούσουμε, κυρία Μερβέ. Καλησπέρα σε όλους. Ευχαριστούμε πάρα πολύ για αυτή την εκπαίδευση. Ήταν πολύ χρήσιμη για την καθημερινότητα μας. Έχω την απορία πώς θα διαλέξουμε το χρώμα για το επάγγελμα μας. Δηλαδή, ποιο χρώμα θα είναι ιδανικό για το επάγγελμα μας. Έχει συγκεκριμένες χρώματα για κάθε επάγγελμα ή ανάλογα τι θέλουμε να δείχνουμε στον κόσμο ή Αν είναι επάγγελμα το οποίο είναι θέματα υγείας και ευεξίας, είπαμε ποια χρώματα συσχετίζονται. Από την άλλη, η άποψη προσωπική δικιά μου είναι τι θέλουμε να περάσουμε στον κόσμο. Δηλαδή, εγώ έχω ένα επαγγελματικό προφίλ το οποίο θέλω να περάσω ότι κάνω Α. Και παράλληλα είμαι επαγγελματίας υγείας. Το τι θέλω να περάσω, αυτό το χρώμα θα βάλω, όχι ότι είμαι επαγγελματίας υγείας. Άρα αυτό που τονίζω, η κάρτα είναι το επαγγελματικό μας προφίλ, είναι η πρώτη εντύπωση. Θέλω να περάσω εγώ σαν επαγγελματίας υγείας ότι ασχολούμαι με ένα συγκεκριμένο κομμάτι. Ναι, αυτό θα περάσω. Άρα τα χρώματα από αυτά που αναφέραμε, αυτά τα οποία περισσότερο θα συνάδουν με αυτό το επαγγελματικό προφίλ, αυτά θα βάλω. Αλλά από την άλλη, δεν πάμε για μονοχρωμία. Όπως είπα, ο εγκέφαλος διεγείρεται από μια αρμονία χρωμάτων. Και εκεί λοιπόν χρειαζόμαστε χρώματα τα οποία
το βασικό θα είναι αυτό που θα περάσουμε το επαγγελματικό μας προφίλ, αλλά από την άλλη, θυμηθείτε, είπαμε και για το μαύρο, είπαμε και για το κίτρινο, είπαμε και για το κόκκινο, είπαμε και για το πράσινο και για το μπλε. Και την λευκή αντίθεση. Άρα λοιπόν, εκεί πάντοτε βλέπουμε και έχοντας αυτή τη γνώση και πάντοτε εννοείται εμπιστευόμαστε και ανθρώπους οι οποίοι ξέρουν από αυτά τα θέματα και έχουμε αυτή τη λογική, ότι βλέπουμε τι περνάμε. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Θέλω να συμπληρώσω και εγώ σε αυτό που είπε ο Σταύρος, κυρία Μεριβέ. Τα χρώματα, όπως είπε και ο Σταύρος, επηρεάζουν τον εγκέφαλο, τα χρώματα, αλλά όχι πάντα στο επάγγελμά μας, αλλά στο προϊόν μας. Παραδείγματος χάρη, το κόκκινο χρώμα δεν το χρησιμοποιούμε σε προϊόντα καθαριότητας, γιατί έχει την αίσθηση της βρωμιάς και ούτω καθεξής. Είναι το οποίο πρέπει πάνω απ' όλα να επιλέξουμε στα εταιρικά μας χρώματα, όπως τις γραμματοσυρές που χρησιμοποιούμε ακόμα και ένα σήμα, γενικότερα την στρατηγική marketing που θέλουμε να κάνουμε στο brand μας. Γιατί ακόμα και αυτοαπασχολούμενοι να είμαστε, είμαστε ένα προϊόν προς πώληση. Θα πρέπει λοιπόν να φτιάξουμε μια στρατηγική επικοινωνίας για να δείξουμε στον καταναλωτή ποιοι είμαστε ακριβώς και πώς θέλουμε να μας θυμούνται. Πρέπει λοιπόν να φτιάξετε μια στρατηγική επικοινωνίας, τα εταιρικά σας χρώματα, όχι μόναχα στην κάρτα σας, στην επαγγελματική, στα επιστολογχαρτά, στα folder, ενδεχομένως σε κάποια αναμνηστικά που δίνετε στους πελάτες σας κλπ. Να έχετε στο site σας, στα social media, μια ενιαία εμφάνιση για να σας θυμούνται οι καταναλωτές σας. Και αυτό το καταφέρνετε κάνοντας σωστή στρατηγική επικοινωνίας. Η κυρία Κωνσταντινίδου και μετά η κυρία Γεωργάκη. Σας ακούμε. Κυρία Κωνσταντινίδου, σας ακούμε. Υπάρχει κάποιος άλλος που θέλει να κάνει κάποια ερώτηση? Η κυρία Γεωργάκη, βλέπω έχει σηκώσει το χέρι της. Κυρία Γεωργάκη. Καλησπέρα σας. Πάρα πολύ ενδιαφέρουσα παρουσίαση. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εγώ ήθελα να ρωτήσω σχετικά με κάποιες ιδιαίτερες κάρτες που έχουν πέσει στα χέρια μου. Για παράδειγμα, κάρτες μαγνητάκια, τα οποία δεν είναι εύκολο να τα πετάξει κάποιος που θα τα πάρει στα χέρια του. Ο κύριος Παπαδάτος, αν μπορεί να μας απαντήσει αν υπάρχουν κάποιες άλλες έτσι ιδιαίτερες ιδέες, ώστε να μην πετάγονται στα σκουπίδια οι κάρτες. Βέβαια, σίγουρα θα είναι μίας όψεως, οπότε θα είναι λίγο πιο δύσκολο να πάει όλη η πληροφορία που χρειαζόμαστε. Αυτό. Ευχαριστώ. Και εγώ ευχαριστώ. Μπορώ να μιλήσω γιατί είχα θέμα με το μικρόφωνο. Κυρία Κωνσταντινίδου, να απαντήσει λίγο ο κύριος Παπαδάτος. Συγγνώμη. Ευχαριστούμε. Ένα λεπτό. Κυρία Γεωργάκη, σχετικά με το ερώτημά σας, τα μαγνητάκια δεν είναι επαγγελματική κάρτα. Είναι προθετικό προϊόν, όπως είναι ένα διαφημιστικό στυλό και ούτω καθεξής που δεν πετιούνται ή ένας αναπτήρας. Ανήκουν στην κατηγορία των προθετικών προϊόντων. Δεν είναι επαγγελματική κάρτα και δεν την συνιστούμε να χρησιμοποιηθεί σαν επαγγελματική κάρτα, γιατί φανταστείτε να πάτε σε ένα συνέδριο και να αρχίσετε να μοιράζετε μαγνητάκια. Κανένας δεν θα τα βάλει στο ψυγείο του σε μια μεταλλική επιφανία, έτσι δεν είναι? Εκείνο λοιπόν το οποίο πρέπει να κάνουμε, αν φτιάξετε μια καλή επαγγελματική κάρτα, καλωστημένη, όπως είπαμε, με καλό σχεδιασμό, με υλικά τα οποία δίνουν κύρος στο brand σας, έχετε πολύ περισσότερες πιθανότητες να σας θυμούνται οι υποψήφιοι καταναλωτές σας. Και είπαμε πριν και για την ψηφιακή επικοινωνία, είναι σημαντικό όταν έχετε ένα QR code για να συνδεθεί κάποιος με τα ψηφιακά σας κανάλια, ιδιαίτερα με το site σας, γιατί τα social media δεν είναι δικά σας κανάλια επικοινωνίας. Εκεί τα νοικιάζετε, είστε φιλοξενούμενοι. Δικό σας κανάλι επικοινωνίας είναι το site σας. Αν δεν έχετε site, δεν έχετε τίποτα. Συγγνώμη. Οπότε λοιπόν όχι. Καλύτερα να έχετε επαγγελματικές κάρτες και αν θέλετε, αν είναι τέτοιο το επάγγελμά σας που χρειάζεστε προσθετικά προϊόντα, ένα διαφημιστικό μαγνητάκι, ναι, είναι μια καλή επιλογή. Ωραία. Η κυρία στη διάθεσή σας
Εγώ να ρωτήσω λίγο για το QR code, γιατί είμαι και λίγο άσχετη με αυτά τα ηλεκτρονικά. Όταν βάλεις ένα QR code στην κάρτα, την επαγγελματική, μπορείς να πατήσεις και να συνδεθείς με το site που έχεις φτιάξει, γιατί δεν έχω φτιάξει, έχω ένα site, αλλά θα φτιάξω κάτι καλύτερο κάποια στιγμή. Αυτό δεν κατάλαβα. Είναι αυτό που σας ρώτησα, δηλαδή μπορεί ο άλλος με το κινητό με το QR code να μπει στο site μου, αυτό είναι, το κατάλαβα σωστά. Κυρία Κωνσταντινίδου, όπως είπα στην παρουσίασή μου νωρίτερα, ναι, το QR code είναι αυτός ο γραμμικός κώδικας που λέμε, σκανάροντας τον κάποιος με το κινητό του, στέλνει σε οποιαδήποτε πληροφορία θέλουμε. Μπορεί να είναι το site σας, μπορεί να είναι τα social media, μπορεί να είναι η ψηφιακή σας κάρτα. Μπορούμε να έχουμε ένα QR code που στέλνει σε μία πληροφορία, όποια κι αν είναι αυτή. Μπορεί να είναι κλίση στο τηλέφωνό σας. Μπορεί να είναι σύνδεσμος για το site, για τα social media κλπ. Και όπως είπα και νωρίτερα, υπάρχουν και τα πολλαπλά QR code, δηλαδή σκανάροντας το κάποιος να επιλέξει πάνω από μία περίπτωση. Δηλαδή να είναι και ψηφιακή κάρτα και σύνδεση στο site και κλίση στο τηλέφωνο κλπ. Κάτι το οποίο, όπως είπα βέβαια και νωρίτερα, δεν το προτείνω, γιατί ο καταναλωτής το βαριέται και φεύγει. Μάλιστα. Δεν προτείνετε καθόλου να μπει QR code, εννοείται? Τα πολλαπλά QR code δεν τα προτείνω. Τα πολλαπλά. Ωραία. Ωραία. Να ρωτήσω κάτι άλλο. Αυτό κοστίζει ή το κοστίζει αυτό? Αυτό κοστίζει? Είναι εντελώς δωρεάν. Είναι? Δεν άκουσα. Εντελώς δωρεάν. Μάλιστα. Αν θέλετε, θα σύνδεσμο εφαρμογών για να μπορέσετε να φτιάξετε QR code ή μπορείτε να μου στείλετε προσωπικό μήνυμα στο Messenger ή σε οποιοδήποτε άλλο κανάλι επικοινωνίας για να σας συμβουλέψω πώς να φτιάξετε το QR code σας. Μάλιστα. Ωραία. Και κάτι άλλο. Εκτός από την επαγγελματική κάρτα, μ' ακούτε? Βεβαίως, με προσοχή. Ωραία. Γιατί με καλούν συνεχώς, δεν με έχουν αφήσει σε ησυχία. Εκτός από την επαγγελματική κάρτα, τι θα μπορούσα να κάνω? Εγώ σκέφτηκα να κάνω κάτι σαν φυλάδιο για να διαφημίσω κατά κάποιο τρόπο τις εξειδικεύσεις μου και τι κάνω, ας πούμε. Πώς το βλέπετε αυτό? Ορίστε. Τι επάγγελμα κάνετε? Φυσιοθεραπεύτρια είμαι. Φυσιοθεραπεύτρια. Οκ. Λοιπόν, η σημερινή μας παρουσίαση είχε σαν τίτλο την επαγγελματική κάρτα, αλλά δίπλα μπορείτε να βάλετε το οποιοδήποτε στοιχείο της εταιρικής ταυτότητας. Επαγγελματική κάρτα, φάκελος αλληλογραφίας, folder, προσθετικές ενέργειες, διαφημιστικά δώρα, όπως μας είπε νωρίτερα η κυρία Γεωργιάκη, αν θυμάμαι καλά, και ούτω καθεξής. Το να προωθήσετε λοιπόν τις υπηρεσίες σας με οποιαδήποτε άλλη εντυπή μορφή, ασφαλώς και είναι απαραίτητο, γιατί όπως είπε και νωρίτερα ο Σταύρος, αλλιώς επικοινωνεί ο εγκέφαλος με μια έντυπη επικοινωνία και αλλιώς επικοινωνεί ο εγκέφαλος με τα ηλεκτρονικά μέσα. Έλεγε ο Θαλής ο Κουτούπης, ο πατέρας της ελληνικής διαφήμισης, ο οποίος είχε χειριστεί μπραντ παγκοσμίου φήμης, ήταν ο εκπρόσωπος, ο υπεύθυνος, ο διευθυντής για την Νότια Ευρώπη της Λέο Μπαρνέτ, μία από τις μεγαλύτερες διαφημιστικές εταιρείες στον πλανήτη. Ότι η επαφή με το χαρτί είναι σαν την ερωτική επαφή. Έχει φύ, έχει οσμή, έχει και διαδραστική ενέργεια. Το να τυπώσετε λοιπόν μία μπροσούρα με τις υπηρεσίες που προσφέρετε, είτε για να τη μοιράσετε σε ελεύθερη διανομή, είτε να δίνετε αυτή την μπροσούρα τους πελάτες σας για να δουν και άλλες υπηρεσίες που παρέχετε, ασφαλώς είναι κάτι το οποίο θα σας το πρότεινα ανεπιφύλακτα. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μου. Πώς θα επικοινωνήσω μαζί σας? Θα βάλω τώρα στο chat, θα βάλω το προσωπικό μου προφίλ Έχετε προφίλ στο Facebook? Έχω, αλλά δεν το ανοίγω ποτέ. Εντάξει. Ωραία. Στο mail. Στο mail ακόμα καλύτερα. Ναι, στο mail. Αν σας είναι εύκολο να το στείλετε κατευθείαν στο mail μου, θα το εκτιμούσα. Ευχαριστώ πολύ. Ναι. Να κάνω εγώ μια ερώτηση.
Σήκωσε το χεράκι σου. Σε μένα μιλάτε? Όχι, στους παρευρισκόμενους. Ναι. Λοιπόν, εγώ το σήκωσα το χέρι. Είμαι καλός μαθητής. Λοιπόν, όταν βλέπουμε μια οθόνη στο PC μας, όχι στο κινητό μας, επάνω αριστερά έχει ο υπολογιστής μου το εικονίδιο. Ξέρετε γιατί το έχει? Γιατί η νευροφυσιολογία μας λέει αυτό το πράγμα. Λέει ότι σε ένα νοητό άκρο, σε ένα νοητό τετράγωνο λάθος, στο άνω αριστερό άκρο, εκεί είναι η αντιληπτικότητα η καλύτερη. Άρα, σε μια επαγγελματική κάρτα, όπως και σε ένα web page, θα πρέπει το σλόγγαν και το εικονίδιο, το λογότυπό μας να είναι στο άνω αριστερό άκρο της κάρτας. Και αν θέλουμε να φτιάξουμε ένα web page και να τραβήξει, γιατί τι είναι το web page? Είναι η βιτρίνα. Πολλά μαγαζιά βλέπουμε τη βιτρίνα, σε λίγα μπαίνουμε μέσα. Άρα λοιπόν, εκεί το μενού θα πρέπει να είναι στο άνω αριστερό άκρο. Προσπαθήστε να μετακινήσετε στην οθόνη του κομπιούτερ σας μετά το εικονίδιο, το My Computer, ο υπολογιστής μου, στη δεξιά πλευρά. Θα δυσκολευτείτε, δεν είναι ότι δεν το καταφέρετε, το καταφέρουμε, αλλά θα δυσκολευτείτε. Ο Bill Gates δεν είναι κανένας χαζός, πανέξυπνος άνθρωπος είναι. Και προσάρμοσε όλα τα interface που λέμε με βάση την νευροφυσιολογία, η οποία σήμερα εξελίσσεται σε neuromarketing. Όπως μπαίνοντας σε μια ιστοσελίδα θα πρέπει αυτό που λέμε το user experience, τι αισθάνεται κάποιος που μπαίνει μέσα, να μην ταλαιπωρείται, το ίδιο και με την επαγγελματική κάρτα, για να μην καταλήγει στα σκουπίδια. Θυμηθείτε αυτό που είπα. Μέχρι 3 δευτερόλεπτα. Εκεί είναι ο εγκέφαλος. Παραπάνω το πετάει. Ή θα πάρει απόφαση να το κρατήσει ή να το πετάξει. Και ξεκινάει από την ώρα που αρχίζουμε και δίνουμε. Υπάρχουν κάποιες άλλες ερωτήσεις? Ο θείος Google μας τα φύγει. Απόψε είναι κύριε Σταύρο, μπορούμε να κάνουμε και άλλες ερωτήσεις? Βεβαίως. Ο θείος Google μας τα φύγει. Ωραία. Ένα ενδεικτικό κόστος μιας κάρτας διπλής όψης με επικάλυψη το πολύ 20%. Πόσο περίπου είναι για τα 500 κομμάτια? Δίνετε spoiler για το τέλος, οπότε δεν θα σας απαντήσω τώρα. Τι κάνω? Όχι. Ενδιαφέρομαι γι' αυτό το λέω. Άκη, εκπλήξεις βλέπω έχεις. Να δω. Είναι κάποιος άλλος που έχει κάποια απορία ή κάποιος ή κάποια... που έχει κάποια... Όχι από ό,τι φαίνεται. Ωραία. Όχι. Λοιπόν. Άρα λοιπόν, Μάκη, μπορείς να δώσεις το δώρο. Λοιπόν, όπως σας είπα, έχουμε ανακοινώσει, στο τέλος του webinar σας έχουμε μια ευχαριστή έκπληξη. Πριν σας την αποκαλύψω, όμως, θέλω να ρωτήσω κάτι όλους σας. Πόσοι έχετε επαγγελματική κάρτα ή πόσοι θέλετε να την ανανεώσετε? Εμένα μου τελείωσαν. Σας τελείωσαν. Ναι. Επειδή τελείωσε... Ναι. Κύριε Κωνσταντινίδου, εσείς έχω κρατήσει και το όνομά σας, γιατί θέλετε και άλλα πράγματα. Θα σας... Έχετε δώσει, κυρία Κωνσταντινίδου, στην εγγραφή σας το κινητό σας για να σας καλέσω? Λογικά, ναι, δεν θυμάμαι. Έχω πολύ καιρό που το έκανα. Λείπει και ο γιος μου τώρα. Νομίζω πως ναι. Το mail σίγουρα. Στο chat έχω βάλει και το προσωπικό μου προφίλ στο Facebook και το email της εταιρείας. Κρατήστε τα. Αν θέλετε, στείλτε μου τα προσωπικά σας στοιχεία, τηλέφωνο, κινητό κλπ. Για να μην τα πείτε online και να σας καλέσω. Δεν με πειράζει να τα πω online. Δεν με ενοχλεί καθόλου να τα πω online. Με βολεύει καλύτερα να τα πω online από το να τα γράψω. Γιατί είμαι από της παλιάς σχολής εγώ. Δεν ξέρω πολλά από υπολογιστές κλπ. Δώστε μου μισό λεπτό, κύριε Κώστα. Όσο αστείο και να σας φαίνεται αυτό, δυστυχώς. Τίποτα δεν είναι αστείο. Λοιπόν, συγγνώμη. Πόσοι έχετε site ή πόσοι δεν έχετε site? Να δω από πού θα ξεκινήσουμε. Έχετε site όλοι? Δάσκαλε, ένα. Ναι. Λοιπόν,
Γεια σου Κυριακή, είναι χαρά μου που σε βλέπω. Και εμένα είστε εξαιρετικοί και οι δύο. Είμαι συγκινημένη. Μου αρέσει πάρα πολύ όλη αυτή η πληροφορία. Είναι εντυπωσιακή. Να είστε καλά, ευχαριστούμε. Σε ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, ο κύριος Φώτης G, δεν ξέρω το πιθανό σας. Γρίβας. Κύριος Γρίβας έδωσε το spoiler, θα σας δώσω την απάντηση. Ποιο είναι το δώρο μου σήμερα για σας? Κύριε Γρίβα, 1000 επαγγελματικές κάρτες με 2 όψεις εκτύπωση, ματ πλαστικοποίηση, κοστίζουν 35 ευρώ. Και μαζί θα σας κάνω δώρο το domain σας. Τι είναι αυτό? Τι είναι το domain? Ναι. Είναι το site σας. Είναι η διεύθυνση του site. www.grivas.com παράδειγμα. Έτσι. Προσέξτε τώρα. Πολλοί θα γυρίσετε και θα πείτε, μα εμείς έχουμε domain. Θα σας πρότεινα να μπείτε στο site μας. Θα σας στείλω τώρα το σύνδεσμο που αναφέρεται για τη δημιουργία site και χρήσιμες πληροφορίες. Όταν έχουμε ένα domain, συνήθως πολλοί επαγγελματίες κατοχυρώνουν ένα domain, τυπογράφος.gr. Το δικό μας site είναι με U. Αν μπορεί κάποιος να το κατοχυρώσει με I ή με PH και κατευθείαν να χάσουμε πελάτες. Εκείνο λοιπόν συστήνω σε όλους σας να κατοχυρώσετε domain παραπλήσια με αυτό το οποίο είναι το κεντρικό σας domain ή να κατοχυρώσετε και κάποια άλλα domain τα οποία ενδεχομένως στο μέλλον να σας φανούν χρήσιμα. Παραδείγματος χάρη, εμείς σαν τυπογράφος έχουμε κατοχυρωμένα καμία 30 ακόμα domain. Κάποια τα χρησιμοποιούμε σαν plus domain της εταιρείας, σαν plus brand της εταιρείας, όπως είναι τα μικρά τυράζ, η καρουσέλ, κατάδικο, σταμπάδικο, διάφορα brand name με τα domain τους. Γιατί από εκεί πέρα δημιουργούμε περισσότερα κανάλια επικοινωνίας. Είτε έχετε λοιπόν, είτε δεν έχετε δικό σας domain, μαζί με την παραγγελία των επαγγελματικών σας καρτών, 1000 κάρτες 35 ευρώ, θα σας κάνω δώρο και το καινούργιο σας domain. Να κάνω μια ερώτηση. Παρακαλώ. Που φαντάζομαι υπάρχει καθοδήγηση στο να υπάρξει το σωστό domain για την επιχειρηματικότητα. Φυσικά. Ωραία. Φυσικά. Σας βάζω τώρα στο chat το σύνδεσμο πώς πρέπει να είναι η ιστοσελίδα σας και αν λειτουργεί υπέρ σας ή εναντίον σας και αναφέρει και για τα domain. Σας στέλνω το σύνδεσμο από το blog της τυπογράφου.gr που μπορείτε να βρείτε χρήσιμες πληροφορίες. Να σας πω ότι συνέχεια στο blog μας έχουμε πάρα πολλές χρήσιμες συμβουλές σχετικά με το marketing, online και offline marketing που μπορούν να σας βοηθήσουν στην καθημερινότητά σας. Είναι κάτι άλλο που σχετικά με την προσφορά θα σας στείλουμε καινούριο email σε όλους που αναφέρει την προσφορά των καρτών για να απαντήσετε και να σας συμβουλέψω και πώς να φτιαχτεί η κάρτα σας και πώς να κατοχυρώσουμε το καινούριο σας domain. Κύριε Γρίβα, και εσείς, οι 500 κάρτες έχουν πολύ μικρή διαφορά από τις 1000. Στατιστικά, να ξέρετε ότι ανά 1000 κάρτες που μοιράζουμε σε προϊόντα ευρείας κατανάλωσης, έτσι όχι όταν πουλάμε tanks, ανά 1000 κάρτες στατιστικά έχουμε συν 5% παραπάνω πελάτες. Είναι κάτι άλλο που θέλετε να συζητήσουμε, είμαστε στη διάθεσή σας ή να κλείσουμε κάπου εδώ? Okay. Να σας ευχαριστήσω. Από τη δικιά μου πλευρά να ευχαριστήσω όλους τους παρευρισκόμενους και ιδιαίτερα και αυτούς που κάνουν την εγγραφή και για χύψη ωμέγα λόγους δεν μπόρεσαν σήμερα να παρευρεθούν, γιατί πιστέψτε με ήταν πάνω από 100. Είμαι στη διάθεσή σας, σας έχω δώσει και εγώ το προσωπικό μου email σε θέματα του neuromarketing, λόγω ότι είμαι επαγγελματίας υγείας, και θα χαρούμε να
ξαναταπούμε. Έχουμε δει τι θέλετε από πλευράς και θα τα επεξεργαστούμε τόσο και εμείς στην διαγωγή με το δικό μας team, όσο και ο Μάκης με το τυπογράφημα, ώστε το επόμενο να είναι και πιο focus στις δικές σας απαιτήσεις και στα δικά σας θέλω. Και πάλι καλό σας βράδυ, καλή σας συνέχεια και καλή σας ξεκούραση. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ. Ευχαριστούμε πολύ. Εγώ γιατί ήσασταν σήμερα ανάμεσά μας. Χαρήκαμε πάρα πολύ για αυτή την παρουσίαση και ευχαριστούμε γιατί κάτσατε μέχρι τώρα και μας κάνατε αυτές τις ερωτήσεις. Σύντομα θα λάβετε ένα καινούριο email με τα θέματα τα οποία μας έχετε εσείς προτείνει να περιλαμβάνει το επόμενο webinar, να μας απαντήσετε ενδεχομένως από τα 3-4 θέματα τα οποία είναι επικρατέστερα, ποιο θέλετε, και σε λίγες μέρες θα τα πούμε πάλι από κοντά. Σας εύχομαι να έχετε ένα υπέροχο βράδυ. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε. Καλό βράδυ, ευχαριστούμε. Καλό βράδυ σε όλους. Καλό βράδυ. Ευχαριστούμε πολύ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ. Καλό βράδυ.